Φάουλ για την Πάφο. Φάουλ που εκτελείται. Καλή εκτέλεση και φαγιά. Η μπάλα έξω. Καλή φάση για την Πάφο. Κίκο το 1-2 με χώρο του Βεντρού. Ανεβαίνει ο Κίκο. Κρατά ο Γάλλος ο του Βεντρού. Κάνει και το σούτ στην αγκαλιά του Ρούτκο. Σακό βγήκε έξω να πάρει μπάλα και κρατά να ελευθερώσει το Πανός στην περιοχή. Μπάλα τώρα πάει αριστερά, εκεί που γίνεται το πλασέ. Ο Σακό εκτελεί με δύναμη, μπάλα έξω, καλή εκτέλεση. Πεσάρα, Βαλεριάνος έχει χώρο. Λεαπή περιοχή. Τώρα να κάνει το σούτ, ο Κίρεφ διώχνει. Καλή φάση για την Πάφο. Και οι οδηγίες του Πάμπου Χριστοδούλου είναι έντονες ως προς το να μπουν οι ποδοσφαιριστές τους στο παιχνίδι. Βλέπει, τους λέει να μην τα παρατάνε και να... Να δούμε εδώ τη φάση με τον Οικονομίδη. Το σούτ δοκάρι. Τεράστια φάση για τον Ολυμπιακό. Μπάλα δεν έχει βγει. Κρατά ο Ακώστα, ψάχνει του Βεντρού. Θα περάσει ο Γάλλος. Κάνει πάσα, δεν υπάρχει offside, ευκαιρία με τον Κα να κάνει shoot goal. 1-0 Ολυμπιακός στο 76 με την χρυσή αλλαγή του Πάπου Χριστοδούλου τον Κα. Ξέφρενα πανηγύρια στους μαυροπράσινους. 1-0 στο 76 ο Κα. Εδώ σε μια δεύτερη επανέψη να επιβεβαιώσουμε ότι δεν υπήρχε και καν offside στην φάση. Εδώ του Βεντρού βρίσκει τον Κα με την ταχύτητά του στο ύψος της περιοχής. Ένα δυνατό σουτ στην γωνία. 1-0 Ολυμπιακός στο 76 με την αλλαγή του Χριστοδούλου τον Κα. Βα. Κρατά μπάλα. Νέμετς, βα. Καλή πάσα. Λουλίνια θα γυρίσει. Ευκαιρία. Η μπάλα πάει έξω. Χάνει την ευκαιρία ο Ράσιτς. Θέλει να προσπαθήσει, κάνει μια ίστατη προσπάθεια για να πάρει κάτι από αυτό το παιχνίδι. Ναι, με στην περιοχή πέσιμο, η μπάλα πάει προς τα δίχτυα, διώχνει ο Σιτιμπέ, ενώ ο Νέμετς διαμαρτύρεται έντονα στον κύριο Νεοκλέους. Εκτελεί το κόρνερ, πρώτο δοκάρι, μπάλα περνά, ευκαιρία, γκόλ, Πάφο ισοφαρίζει στο 94, 1-1, Βαλεριάνος, 1-1. Στο 94 η Πάφος φαίνεται να παίρνει τον βαθμό. Εδώ το κόρνερ, δεν απομακρύνεται η μπάλα. Υπάρχουν κάποιες διαμαρτυρίες από τους προσφερθές του Ολυμπιακού για χέρι του Ράζιτς. Να το δούμε από αυτή την επανάληψη αν έχουμε... Όχι, εδώ δεν μπορούμε να διακρίνουμε. Εδώ Λουλίνια θα σκοράρει. 1-1. Πάντως η μπάλα χτυπάει σίγουρα στο σώμα του Ράζιτς. Αν είναι στο χέρι του ή όχι δεν φαίνεται από την επανάληψη του Κίκο. Άλλο που εκτελείται το κεφάλι, μπάλα στο Ρούτκο, κεφάλι από τον Αζουλάο.